Λοιπόν, εγώ λέω να έρθουν μάρτυρες όλοι οι δημοσιογράφοι που ήταν και τα κανάλια που ήταν έξω από τη Βουλή όταν έφτασε η πορεία του Πάμε. Και θα δείτε ότι εκεί ήταν χρυσαυγίτες, γνωστοί, άγνωστοι, που από το 1994 είχαν κάνει και είχαν κάψει το Πολυτεχνείο, και ήταν εκεί έξω από τη Βουλή μία ομάδα και έλεγε όντως να καεί η Βουλή, και πήγαμε, τους αποπλήσαμε, τους πήραμε και τα δυο κοντάρια που είχαν με τη σημαία του Πάμε, τους καταγγείλαμε, έγιναν αλυσίδες, και όσο η ώρα ήταν η συγκέντρωση αυτή μέσα στην πλατεία Συντάγματος, δεν έγινε το παραμικρό επεισόδιο. Και ίσως αυτοί που ήταν έξω από τη Βουλή δεν ξέρω αν έχουν δεσμούς αίματος μόνιμους ή προσωρινούς με τον κύριο Καρατζαφέρη, αλλά ειλικρινά ο κύριος Καρατζαφέρης παίζει το ρόλο του προβοκάτορα. Πραγματικά σε διατεταγμένη υπηρεσία για να επιβάλλει ό,τι επιβάλλει. Και να ξεκαθαρίσουμε το εξής πράγμα. Ο λαός έχει δικαίωμα με τις διαδικασίες της μαζικής, της πολιτικής πάλης, να δημιουργήσει προϋποθέσεις από το να αναθεωρηθεί μέχρι και να αλλάξει ριζικά το Σύνταγμα. Δεν καταλάβαμε δηλαδή. Τόσα χρόνια η Βουλή δεν αλλάζει το Σύνταγμα. Και βεβαίως ένα Σύνταγμα που το έχουμε καταψηφίσει, λέμε στο λαό ότι είναι ένα κακό Σύνταγμα και πρέπει να παλέψει για τη δημιουργία αλλαγής αυτού του Συντάγματος. Αλλά από εκεί και πέρα θα σας πω καθαρά, είναι άλλο πράγμα να βγαίνεις ντόμπρα και καθαρά και να λες ότι αυτό το Σύνταγμα είναι αντιλαϊκό και αντεργατικό, και άλλο πράγμα να είσαι επαγγελματίας, ούτε καν συναισθηματικός προβοκάτορας.